Εδώ είμαστε και πάλι, κυρίες και κύριοι. Τελευταία μέρα της εβδομάδας σήμερα. Θα ασχοληθούμε για μία ακόμη φορά με, τα θέματα που έχουν να κάνουν με τα οστά μας. Για τις αθλητικές κακώσεις θα μιλήσουμε σήμερα. Και αυτό μιας και βρισκόμαστε λίγο πριν το Σαββατοκύριακο, νομίζω ότι πρέπει να το θίξουμε λίγο παραπάνω. Ο κύριος Κουκάκης, ορθοπαιδικός χειρουργός, είναι κοντά μας για μία ακόμη φορά. Και θα μας το επιβεβαιώσει κιόλας, γιατί μιλάμε για αθλητικές κακώσεις και είχαμε και μία κουβέντα λίγο πριν off the record εδώ στο στούντιο, κύριε Κουκάκη. Έρχεται το Σαββατοκύριακο λοιπόν και πολλοί από εμάς, από τους φίλους τηλεθεατές, θα αποφασίσουν έτσι ξαφνικά να πάνε να παίξουν ένα μπασκετάκι, λίγο ποδόσφαιρο, να τρέξουμε λίγο, να κάνουμε λίγο ποδήλατο. Έτσι ξαφνικά, χωρίς προθέρμανση, χωρίς να έχουμε συνηθίσει τον οργανισμό μας σε τέτοιου είδους δραστηριότητες. Εκεί λοιπόν τι μπορεί να συμβεί? Θα πρέπει να τονίσουμε ότι ο αθλητισμός καλός μεν, αλλά οφείλουμε να προσέχουμε και να προετοιμαζόμαστε. Σωστά, διότι να σεβόμαστε τους κανόνες τους κανόνες του αθλητισμού. Κοινώς να πούμε ότι πρέπει να προετοιμάζουμε το μυϊκό μας σύστημα, τα κόκαλά μας και την αντοχή μας, ώστε να ξεκινήσουμε μία αθλητική δραστηριότητα. Αυτό σημαίνει από το απλό ζέσταμα που πρέπει να γίνεται πριν ξεκινήσουμε οποιαδήποτε αθλητική δραστηριότητα, μέχρι και την προσαρμογή του σωματικού μας βάρους, μέχρι και τη βελτίωση της αντοχής μας, η οποία θα πρέπει να γίνει αρκετό χρόνο πριν. Δηλαδή κάποιος ο οποίος αποφασίζει να ασχοληθεί με ένα σπορ, αυτό χρειάζεται κάποιο βαθμό προετοιμασία. Κατάλληλοι να το υποδείξουν αυτό είναι οι γυμναστές και όσοι εμπλέκονται γενικώς επαγγελματικά με το χώρο του πρωταθλητισμού. Οι αθλητικές κακώσεις που είναι το βασικό μας αντικείμενο σήμερα, οι περισσότερες αθλητικές κακώσεις δεν παρατηρούνται τόσο σε αθλητές οι οποίοι είναι επαγγελματίες. Οι πιο συχνές περιπτώσεις είναι από αθλητές, τους part-time athletes που λέμε, δηλαδή αυτούς οι οποίοι ερασιτεχνικά ασχολούνται με τον αθλητισμό. Και λόγω ελλιπούς προετοιμασίας παθαίνουν και τις περισσότερες αθλητικές κακώσεις και μάλιστα και τις πιο σοβαρές. Για να δούμε λοιπόν τι μπορεί να πάθει κάποιος στο γόνατο κυρίως, σωστά? Κυρίως είναι στο γόνατο οι αθλητικές κακώσεις, αλλά υπάρχουν και άλλες αρθρώσεις που συμμετέχουν οι αθλητικές κακώσεις. Είναι και η υποδοκνημική μας, είναι και το ισχύο, είναι και ο όμος. Πρώτη άρθρωση στις αθλητικές πρώτη άρθρωση στην οποία εμφανίζονται αθλητικές κακώσεις είναι φυσικά η άρθρωση του γόνατος και ακολουθεί η άρθρωση του ώμου μας. Και μετά είναι της σπονδυλικής μας στήλης. Τώρα, επικεντρώνοντας τώρα στην άρθρωση του γόνατος, θα πρέπει καταρχήν να σας δείξω ότι, να δείξουμε στον κόσμο ότι η βασική σύνδεσμη, οι αθλητικές κακώσεις αφορούν βασικά συνδέσμους. Και η βασική σύνδεσμη του γόνατος και ενταρθρικά στοιχεία είναι η μηνίσκη μας. Όπως βλέπουμε εδώ είναι ο έσω μηνίσκος, ο μηνίσκος δηλαδή από τη μέσα πλευρά. Ο έξω μηνίσκος είναι η πλάγη σύνδεσμη μας. Είναι ο έσω πλάγιος από εδώ, ο έξω πλάγιος από αυτή την περιοχή. Και είναι και η χιαστή, που είναι πολλής λόγος γίνεται συνέχεια. Είναι ο πρόστιος χιαστός. Και είναι και ο πίστιος χιαστός από πίσω. Όλοι και οι έξι αυτοί σύνδεσμοι είναι απαραίτητοι για την σταθερότητα του γόνατος. Η πιο συχνή αθλητική κάκωση είναι αυτή που αφορά στους μηνίσκους μας. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει είναι ότι μετά από κάποια απότομη βία εκκίνηση του γόνατος, κάποια στροφή, ένα τάκλινγκ στο ποδόσφαιρο για παράδειγμα, μπορεί να σπάσει ο μηνίσκος, να σπάσει αυτό το κομμάτι. Και η θεραπεία σε αυτές τις περιπτώσεις είναι συντηρητική, με λίγο φυσιοθεραπεία, αλλά κυρίως όταν αφορά σε νέα άτομα είναι χειρουργική και οφείλουμε να προχωρήσουμε σε αφαίρεση του τμήματος του μηνίσκου το οποίο έχει σπάσει. Δεν αφαιρούμε πλέον με τις νέες τεχνικές ολόκληρο τον μηνίσκο, αλλά αρθροσκοπικά με τη χρήση κάμερας πηγαίνουμε εντοπισμένα και αφαιρούμε μόνο εκείνο το κομμάτι του μηνίσκου το οποίο έχει υποστεί την βλάβη και το υπόλοιπο κομμάτι του μηνίσκου το αφήνουμε μέσα στην άρθρωση. Μάλιστα. Αυτό όσον αφορά το μηνίσκο. Αυτό όσον αφορά το μηνίσκο που είναι και οι πιο συχνές κακώσεις. Όσον αφορά τους χιαστούς που λέμε, που και αυτό το ακούμε έτσι πολύ συχνά. Η χιαστή είναι ο πρόστιος χιαστός και ο πίστιος χιαστός. Ο πιο σημαντικός βέβαια και αυτός που συχνά υφίσταται τις κακώσεις είναι ο πρόστιος χιαστός, ο οποίος ουσιαστικά εμποδίζει το γόνατό μας να γλιστράει προς τα
εμπρός. Όταν σπάσει αυτός ο σύνδεσμος, τότε το γόνατό μας έχει αστάθειο. Ο ασθενής δηλαδή, ο οποίος πάσχει από ρήξη προστίου χιαστού, έχει ένα γόνατο ασταθές. Δεν μπορεί να το κοντρολάρει καλά, κυρίως βέβαια στις αθλητικές δραστηριότητες. Ασθενείς που το έχουν πάθει, εφόσον δεν εμπλέκονται σε αθλητικές δραστηριότητες καθόλου, θα μπορούσαν με την κατάλληλη αποκατάσταση φυσιοθεραπευτική κυρίως να αποφύγουν ένα χειρουργείο. Ασθενείς όμως οι οποίοι βιώνουν αστάθεια, είναι νέοι, εμπλέκονται με αθλητικές δραστηριότητες, τους παροτρύνουμε να χειρουργηθούν για να αποκαταστήσουν τη σταθερότητα του γόνατος και να αποφύγουν τα γενέστερα προβλήματα με το γόνατό τους. Αυτά είναι κάτι στιγμιαία, δηλαδή που μπορούν να τα πάθουν, όπως είπαμε, πηγαίνοντας και κάνοντας μία δραστηριότητα χωρίς την απαραίτητη προετοιμασία. Αυτό είναι το συχνότερο αίτιο, ναι. Μπορεί και με την προετοιμασία όμως. Μετά από μία πολύ βίαιη πρόσκληση του γόνατος ή στροφή, μπορεί το χιαστός ή ο μηνίσκος μας να σπάσει. Να σπάσει. Ναι. Όσον αφορά το μηνίσκο, χρειάζεται άμεση αντιμετώπιση. Αν δηλαδή τον αφήσουμε συντηρητικά και δεν κάνουμε την αρθροσκόπηση που είπατε πριν, τι πεπτώσεις μπορεί να έχουμε στο μέλλον, τι μπορεί να συμβεί? Απλά ο ασθενής βιώνει πόνο, έντονο πόνο, το γόνατό του μπορεί να κλειδώνει, να μην μπορεί να κάνει πλήρως τις κινήσεις του και μπορεί να πρίζεται καθετός, δημιουργώντας προβλήματα στην καθημερινότητά του. Να έχει δυσχέρεια στο γονάτισμα, αυτό είναι αρκετά συχνό και σημαντικό. Δεν θα πάθει κάτι, απλά να το πούμε, δεν θα πάθει κάτι ο ασθενής αν αφήσει το μηνίσκο τα χειρουργείο, απλά θα έχει προβλήματα λειτουργικά. Με την άρθρωση του γόνατος. Άρα λοιπόν, εδώ είναι πιο εμφανής η ζημιά, δεν είναι τόσο ύπουλη αυτή εδώ οι περιπτώσεις αυτές που λέμε. Νιώθουμε έντονα, δηλαδή το σύμπτωμα είναι ο έντονος πόνος. Ο έντονος πόνος. Ναι. Αρχικά. Ναι. Και μετά το ότι δεν μπορούμε να κλείσουμε, να ανοίξουμε, να κουνήσουμε εύκολα το γόνατό μας. Ναι. Τι άλλο θα μπορούσαμε να πάθουμε, έτσι, να τα μαθαίνουμε για να μην παθαίνουμε? Μετά, εκτός από τη ρήξη του μηνίσκου, και είναι και η ρήξη του προστίου χιαστού. Η ρήξη του προστίου χιαστού, είπαμε, χειρουργείται όταν αφορά σε αθλητές με έντονες δραστηριότητες, σε ασθενείς μάλλον, οι οποίοι έχουν κάποιες αθλητικές δραστηριότητες. Είναι πιο μεγάλη επέμβαση αυτή, αλλά γίνεται και πάλι αρθροσκοπικά με τη χρήση της κάμερας. Χρησιμοποιούμε μοσχεύματα τα οποία μπορεί να είναι ή του ιδίου του ασθενούς ή κάποια τεχνητά μοσχεύματα. Άλλοι σύνδεσμοι που μπορεί να πάθουν βλάβες είναι ο έσω και ο έξω πλάγιος. Τους βλέπουμε εδώ πέρα. Έτσι. Είναι ο έσω πλάγιος και ο έξω πλάγιος. Οι δύο αυτοί σύνδεσμοι έχουν το γόνατο, ας πούμε, συγκρατούν το γόνατο σαν τα χαλινάρια. Εμποδίζουν το γόνατο να ολιστήσει προς τα πλάγια, είτε προς τη μέσα ή προς την έξω πλευρά. Η ρήξη αυτών των συνδέσμων τις περισσότερες φορές αντιμετωπίζεται συντηρητικά, δηλαδή με τη χρήση κάποιων ειδικών ορθωτικών κηδεμόνων για μία περίοδο έτσι ακινητοποίησης με αυτούς τους κηδεμόνους και εν συνεχεία ο ασθενής υποβάλλεται σε ένα φυσιοθεραπευτικό πρόγραμμα. Πάντως, πολύ σπάνια χειρουργούμε αυτές τις κακώσεις του έσω ή του έξω πλαγίου. Ναι. Μπορεί να υπάρξει με αυτόν τον τρόπο αποκατάσταση, δηλαδή να έρθει πάλι σε φυσιολογικά επίπεδα ώστε να μην υπάρχει πρόβλημα στον ασθενή? Τις περισσότερες φορές ναι. Εφόσον ο ασθενής βέβαια υποβληθεί από το πρόγραμμα αποκατάστασης και αποτύχει, τότε και υπάρχει αστάθεια από αυτούς, τότε έχει ένδειξη χειρουργική θεραπεία. Αλλά στο 90% των περιπτώσεων αυτές οι παθήσεις, αυτές οι κακώσεις των πλαγίων συνδέσμων δεν απαιτούν κάποιο είδους θεραπευτικής χειρουργικής αντιμετώπισης. Άρα λοιπόν, για να αποφύγουμε όλα αυτά και εν πάση περιπτώσει να είμαστε σε καλύτερη θέση να τα αντιμετωπίσουμε στην πορεία εάν μας συμβούν, οι συμβουλές έτσι, του ειδικού, του γιατρού, ποιες είναι προς τους φίλους που μας βλέπουν? Η συμβουλή είναι να προσέχουν πάρα πολύ όταν θα εμπλακούν με κάποια αθλητική δραστηριότητα, ειδικά όσοι ασχολούνται ερασιτεχνικά ή ασχολούνται για κάποια χρονικά διαστήματα με τον αθλητισμό, μετά τα παρατούν για ένα μεγάλο διάστημα και μετά προσπαθούν να επανενταχθούν σε αυτά. Απαιτείται καλή ενδυνάμωση του μυϊκού του συστήματος, έλεγχος του σωματικού τους βάρους, έλεγχος της αντοχής τους και συμπεριλαμβανομένου και καρδιολογικού ελέγχου. Βέβαια, πολύ σημαντικό γι' αυτό, γιατί έχουμε και πολλά τέτοια περιστατικά. Ακριβώς, ναι. Κύριε Κουκάκη, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας
και σήμερα και μαζί σε αυτές τις χρήσιμες πληροφορίες. Ελπίζω σύντομα να τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Λοιπόν. Να δώσουμε το λόγο και πάλι στη Μαρία και το Μανώλη για τα υπόλοιπα θέματα της εκπομπής. Εμείς θα είμαστε και πάλι κοντά σας τη Δευτέρα την ίδια ώρα με πολλά πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Καλό Σαββατοκύριακο και πάνω απ' όλα υγεία να έχουμε. Νιώθετε το στόμα σας ξηρό? Ξηροστόμ, η νέα σειρά προϊόντων στοματικής υγιεινής κατά της ξηροστομίας. Με αντιοξειδωτικές ιδιότητες και προστασία από φλεγμονές. Ξηροστόμ, γιατί η υγεία μας ξεκινάει από το στόμα.